Τζο, κάτσε ρε. Απίστευτα να θέλει. Εγώ στο βίντεο τον έχω. Έλα βγες. Ωχ, το μωρό. Ωχ, το μωρό, τι καλά που τα δίνει. Από 15 χρόνια, ξέρεις, τον Κουρμπέκη, τον έχανε. Κανόταν, τα νησιά, αυτό πήγαινε κανόταν στο σπίτι. Αυτό δεν σε λέει. Το κολάν σε λείπει ρε που στην Κολομπίνα.